ισχυρός, άλλος αθάνατος ελέησον ημάς. Το 40% των μαθητών έρχεται στο σχολείο για να αποκτήσει γνώσεις. Το 30% έρχεται σκεπτόμενο την επαγγελματική αποκατάσταση, ενώ το 20% έρχεται για να συναντήσει τους φίλους του. Τέλος, ένα 10% έρχεται μόνο και μόνο επειδή είναι υποχρεωτικό. Το 80% των μαθητών του σχολείου μας έρχεται στο σχολείο με χαρά, ενθουσιασμό και όρεξη για δουλειά. Αντίθετα, το 20% έρχεται όχι μόνο με αδιαφορία, αλλά και θλίψη. Το 85% των μαθητών θεωρεί ότι τα μαθήματα είναι χρήσιμα. Το 38%, δηλαδή λιγότερο από τους μισούς μαθητές, θεωρεί ότι είναι ευχάριστα. Και ένα μεγάλο ποσοστό, δηλαδή 73% των ερωτηθέντων, πιστεύει ότι είναι λίγο βαρετά. Οι εγκαταστάσεις σχολείου δεν καλύπτουν τις ανάγκες του 80% των μαθητών και οι μισοί μαθητές θεωρούν τις αίθουσες παραμελημένες. Οι χώροι του σχολείου διακοσμούνται και ανανεώνονται μετά projects, τα οποία διοργανώνει η καθηγήτρια των καλλιτεχνικών, κυρία Μακαρούδη. Αυτές είναι από τις πιο ευχάριστες και δημιουργικές ασχολίες του σχολείου της. Αυτές είναι προς το παρόν οι μόνες αθλητικές εγκαταστάσεις του σχολείου μας. Οι καθηγητές ευνόουν σεβασμό και εκτίμηση στο 64% των μαθητών. Ένα 25% τους συμπαθεί, ενώ ένα 10% τους αντιπαθεί. Πρόσφατα άρχισε η κατασκευή μιας αίθουσας πολλαπλών εκδηλώσεων στο προαύλιο του σχολείου μας. Τέτοιες είδους εγκαταστάσεις έλειπαν από το σχολείο μας και θα καλύψουν σημαντικές ανάγκες των μαθητών του.
την εγκατάσταση διαδραστικών πινάκων στο σχολείο μας.